έτοιμος? Πήγαμε. Λοιπόν, παιδιά, πάμε με το Σύφι. Έχουμε πολύ καιρό να πάμε για ψάρεμα και οι δύο. Είχαμε ένα δυσάρεστο συμβάν στο τέλος του καλοκαίρι. Χάσαμε ένα πολύ καλό μας φίλο, τον Λάζαρο, και γι' αυτό το λόγο δεν βουτήξαμε για αρκετό καιρό. Αυτό είναι το πρώτο ψάρεμα μετά από 1,5 μήνα. Εδώ κάνω την πρώτη βουτιά. Βλέπω ένα συναγριτάκι εκεί μακριά. Είναι ένα σημείο που είχε ενημερώσει ένα φίλο μου, το Γιάννη, ότι είχε βρει συναγρίδες, αλλά το μόνο που είδα ήταν αυτό το μικρό συναγριδάκι. Συνεχίζουμε. Εδώ είναι ένα άλλο σημείο που γνωρίζω. Εδώ βλέπω ένα αροφάκι, άρα είναι μικρό. Εν τω μεταξύ δεν τρομάζει καθόλου. Έτσι με κοιτάει και δεν φεύγει. Τώρα έφυγε. Περιμένω μπας και έχει τίποτα άλλο. Κατεβαίνω λίγο ακόμα. Δεν έχει τίποτα. Με το Σύφι συνεχίζουμε. Ένα λάξ, βουτιές. Εδώ το βοηθάω λίγο γιατί μπλέχθηκε το σκηνή. Περισσότερα καρτέρια. Θα κρατήσεις το μεγάλο ή θα βάζεις το μικρό? Αναλόγως, τι θα κάνεις? Θα κάνεις καρτέρια, θα κάνεις. Ναι. Θα κρατήσω το μεγάλο, δεν ξέρω. Γιατί? Μπορείς να κάνεις τρύπα και τέτοια. Ένα λάξ θα κάνουμε ούτως ή άλλως. Καλά, εντάξει. Κάνεις καρτέρια, γιατί τώρα θα αρχίσω εγώ και βαράω εδώ πέρα. Εκεί? Τι είναι? Τι θα γίνει? Θα αφήνουν τα φτάρια. Σιγά δε. Δεν έχει ούτως ή άλλως, είναι ψηλό άδεια. Καλά, θα δεις, εντάξει. Άμα θες πάρ' όμως, έτσι. Σε αυτό το σημείο είχαμε δει κάτι συναγριδάκια ακριβώς από κάτω μας. Βούτυξε πρώτος ο Σύφης, κάτι είδε και πήγε προς τα πίσω. Από κάτω, σαν να ήταν μεγαλύτερη σκιά, γι' αυτό δεν έριξες τώρα. Οκ. Σειρά μου να βουτήξω. Κρύβομαι πίσω από κάποια φύκια. Βλέπω εδώ συναγρίδες. Χαμηλώνω. Έχει αρκετές. Να, και μανάλια έρχονται. Τα συναγριδάκια δεν είναι πολύ μεγάλα και δεν μπορώ να αντισταθώ και παίρνω ένα μαναλάκι. Μετά από τόσο καιρό φαγουρίζει η σκανδάλη. Έχει και μανάλια. Βούτα, βούτα. Έχει καλούτσικες, Έχει καλές. Ρίξε, γιατί δεν ρίχνει? Γιατί δεν ρίχνει? Δεν έρχοντα, ήταν μακριά. Χαλάρωσε και ξανατάνευε. Θα ερχόταν κοντά οι μικρές. Ναι. Μετά από μένα ο Σύφης βούτυξε και έπιασε την πρώτη του συναγρίδα. Πολύ χάρηκα. Μπράβο, Σύφη. Η πρώτη.
Συναγρίδο, Έλα, μπράβο. Εκεί κάτω είναι. Δεν φεύγουν. Μπράβο. Σιγά σιγά τα ψάρια πήγαν πιο βαθιά. Εδώ βλέπουμε έχει πάρα πολύ ψηλό. Μικρά ψαράκια παντού. Είναι ακόμη εδώ οι συναγρίδες. Αλλά μόνο οι μικρές έρχονται. Σε αυτή τη βουτιά ενώ κατεβαίνω δεν βλέπω συναγριδάκια, αλλά πιο κάτω έχει κάτι πέτρες και ανάμεσα βλέπω μια στήρα πολύ καλή. Πεταλουζίδι με κοιτάει, πλησιάζω σιγά σιγά, δεν τρομάζει, συμμαζεύω και αστόχο. Κρίμα, ήταν πολύ καλό ψάρι. Επιμέναμε σε αυτό το σημείο γιατί είχε πολλά μικρά ψαράκια, καλό σημάδι και γενικά είχε ψάρι. Βέβαια σιγά σιγά δεν βλέπαμε. Εδώ θα ένα κοφτό κομμάτι γεμάτο ψαράκια. Είδα πάλι μια μικρή στιρούλα και κάτι παντελίδες. Εκτός από αυτό δεν είχε τίποτα. Επειδή ο καιρός αρχίζει και χαλάει, βρέχει, δεν θα αργήσουμε, θα γυρίσουμε. Πέρασαμε πολύ ωραία με το Σύφη. Είχαμε καιρό να πάμε, ειδικά μαζί. Πέρασαμε πολύ καλά. Τα λέμε παιδιά.